Όταν έχετε κατεβάσει και εγκαταστήσει το πρόγραμμα Subliminal Messages και το ανοίξετε, συνήθως εμφανίζει έναν πίνακα σαν αυτόν εδώ. Εδώ είναι κατηγορίες θεμάτων, ας πούμε, εδώ είναι υποκατηγορίες και εδώ είναι τα μηνύματα. Μας ενδιαφέρουν μηνύματα στα ελληνικά, γι' αυτό διαφορούμε για όλα αυτά που έχει. Ξετσεκάρουμε αυτό εκεί, αν είναι τσεκαρισμένο. Αν είναι όλα κενά, δεν έχει κάτι να ξετσεκάρουμε. Και επιλέγουμε το τελευταίο εδώ Custom Messages, το οποίο σημαίνει μηνύματα που θα φτιάξουμε εμείς. Στις υποκατηγορίες ας πάρουμε μία που να την ονομάσουμε Test 1. Εάν επιλέξω αυτό και πατήσω το Edit, εδώ μπορώ να κάνω διόρθωση ή να αλλάξω το όνομα. Αν πατήσω το Delete θα το εξαφανίσει. Μέσα λοιπόν στο θέμα, ας πούμε, Test 1, τι μηνύματα θέλω. Θα τα βάλω εδώ. Προσθέτω. Και γράφω. Είμαι χαρούμενος. Εδώ είναι παράξενο. Είμαι χαρούμενος. Άλλο. Έχω ό,τι χρειάζομαι. Άλλο. Εκδηλώνω ευγνωμοσύνη. Ας πούμε ότι φτάνουν αυτά. Θέλω λοιπόν να είναι τσεκαρισμένο αυτό, να είναι πατημένο αυτό, ώστε να είναι τσεκαρισμένα όλα αυτά. Αν ξετσεκάρω κάποιο, απλώς δεν θα εμφανίζεται. Πάω τώρα στις εικόνες, αν θέλω να μου φαίνονται και εικόνες. Αν δεν θέλω θα μείνει κενό. Εισάγω εικόνα. Έχω ήδη βρει ένα πίνακα από εικόνες εδώ για να κάνουμε γρήγορα. Μία. Άλλη μία. Ας πούμε και άλλη μία. Εδώ. Και αν θέλω να εμφανίζονται και οι τρεις, τις τσεκάρω όλες. Αλλιώς βγάζω κάποια άμα δεν με ενδιαφέρει. Το κόκκινο εκεί, άμα το πατήσω, θα τη διώξει. Πάμε τώρα στις ρυθμίσεις. Η πρώτη στήλη είναι κάθε πόσα δευτερόλεπτα θα δείχνει το μήνυμα. Εμείς επιλέγουμε ό,τι θέλουμε. Τώρα θα βάλω κάθε ένα δευτερόλεπτο για να προλαβαίνουμε γρήγορα να δούμε το δείγμα, τα διάφορα μηνύματα που θα εμφανίζονται. Εδώ είναι πόσο θα διαρκεί το κάθε μήνυμα και το βάζουμε σε χιλιοστά του δευτερολέπτου. Αν θέλουμε να το προσλαμβάνει το υποσυνείδητο, βάζουμε μικρή διάρκεια. Τώρα όμως θα βάλω ένα δευτερόλεπτο για να προλαβαίνουμε να το δούμε, να το διαβάσουμε, να δούμε πώς λειτουργεί το σύστημα. Εδώ είναι που στην οθόνη θα εμφανίζεται το μήνυμα. Στην τύχη, το ένα μήνυμα εδώ, το άλλο εκεί, δεξιά, αριστερά, κάτω, επάνω ή στο κέντρο. Θα βάλω στο κέντρο για να το δούμε έτσι όμορφα. Εδώ έχω τη δυνατότητα να επιλέξω γραμματοσυρά. Το Arial που έχω βάλει είδα ότι λειτουργεί στα ελληνικά καλά, δεν έχω λόγο να το αλλάξω, αλλά μπορείτε να κάνετε πειράματα. Το χρώμα είναι τι χρώμα θέλω να είναι τα γράμματα. Το είχα κίτρινο, αλλά θα κάνουμε άσπρο. Επειδή έχω σκούρο φόντο στη φωτογραφία, θα φαίνεται ωραία το άσπρο. Τώρα λοιπόν, κανονικά, ξαναπάω στα μηνύματα, βλέπω ότι τσεκαρισμένο αυτό, τσεκαρισμένα όλα αυτά. Το κλείνω. Και το ξανανοίγω και κάνω έναρξη. Έτσι βλέπω ότι είναι αυτά όπως ήτανε. Και τίποτε άλλο τσεκαρισμένο εδώ. Και κάνω έναρξη. Και το πηγαίνω κάτω αυτό για να βλέπω. Είμαι χαρούμενος. Το λουλούδι. Το άλλο λουλούδι. Σε τύχη μεταβάζει.
στην τύχη. Τώρα, πώς όμως το θέλω να λειτουργεί? Μπορεί να θέλω να είναι έτσι. Ή μπορεί να θέλω να είναι στην άκρη της οθόνης μου αυτά τα πράγματα και να είναι έτσι αρκετή ώρα, ένα δευτερόλεπτο να κρατάνε και να τα διαβάζω καλά και να τα θυμάμαι. Ή μπορεί να θέλω να είναι στιγμιαία ώστε να μην εμποδίζουν τη συνειδητή μου παρουσία και εργασία. Λοιπόν, το ανοίγω πάλι, κάνω stop. Και τι θα αλλάξω τώρα? Θα αλλάξω τις ρυθμίσεις. Αν το κάνω να κρατάει, θα το βάλω πάλι ένα δευτερόλεπτο για να προλαβαίνουμε να το δούμε. Θα το αφήσω πάλι στο κέντρο για να προλαβαίνουμε, να το βλέπουμε καθαρά όπως και πριν. Αλλά θα το βάλω εδώ 10 χιλιοστά του δευτερολέπτου, υποσυνείδητο. Δεν αλλάζω τίποτα άλλο και βάζω έναρξη. Θα πάω ξανά στα μηνύματα να δούμε πώς έχει. Δεν τσεκαρίστηκε κάτι άλλο. Είμαστε εδώ, αυτά και αυτά. Κάνουμε την έναρξη. Βλέπετε κάτι έτσι ανεπαίσθητο που εμφανίζεται εδώ? Πώς τρεμουλιάζει, αλλά χωρίς να μας εμποδίζει, γιατί δεν προλαβαίνουμε να διαβάσουμε τι είναι. Αυτό είναι το τελείως υποσυνείδητο. Θα μπορούσαμε όμως να το κάνουμε κάτι λίγο περισσότερο. Ας το βάλουμε 30 χιλιοστά του δευτερολέπτου. Έναρξη. Πάμε κάτω. Να δείτε πώς είναι. Αυτό βέβαια όταν κάνουμε εργασία είναι ενοχλητικό. Θα είχε νόημα αν τα βάζαμε κάπου στην άκρη της οθόνης και ίσως και χωρίς εικόνες. Αυτό είναι το πρόγραμμα. Θέλω να κάνω μια παρατήρηση ότι είναι καλό για να λειτουργήσει σωστά να είναι τσεκαρισμένο αυτό και όλα τα μηνύματα που έχουμε βάλει. Να μην είναι τσεκαρισμένο τίποτα από αυτά. Όταν κάνουμε τη ρύθμιση και τα έχουμε φτιάξει όλα όπως θέλουμε, πρόσεξα ότι για να μην μπερδεύετε είναι καλό να το κλείσουμε τελείως και να το ξανανοίξουμε. Την ώρα που το ξανανοίγουμε να επαληθεύσουμε ότι τίποτε δεν είναι τσεκαρισμένο εδώ και να πατήσουμε το start. Αυτά είναι.